Γεια σου και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα καινούριο βίντεο. Τι κάνετε, πώς είστε? Σήμερα είπα να κάνω ένα βίντεο λίγο διαφορετικό από όλα τα άλλα. Θα κάνουμε unbox δύο πάρα πολύ δυνατούς φακούς που έχω παραγγείλει. Λοιπόν, νάτι. Ας πάρουμε, λοιπόν, υπάρχει ένας μικρός και ένας μεγάλος. Αυτός εδώ είναι μικρός και αυτός είναι μεγάλος. Είναι κάπως έτσι. Το κουτί του μεγάλου είναι κάπως, δεν είναι πολύ περιποιημένο. Δεν το έλεγα ότι θα μου κύριζε το μάτι. Αυτός εδώ πάλι είναι πιο περιποιημένος. Φαίνεται όμως, δεν φαίνεται τόσο καλός. Αυτό. Πάμε να το ανοίξουμε και να το τσεκάρουμε. Λοιπόν, αρχίζουμε. Λοιπόν, από ό,τι μπορείς να δεις, αυτός εδώ είναι ο φακός. Λέγεται Raiden 2. Να τον μπορείς να το δεις και εδώ πέρα. Raiden 2. Η μάρκα του είναι Sonora. Δεν ξέρω καν τι μάρκα είναι αυτή. Λέει ότι έχει πολύ μεγάλη φωτεινότητα. Ακτίνα φωτός 300 μέτρα. Μπαταρία, Νάτος by the way. Πάμε να τον ανοίξουμε. Λοιπόν, τον ανοίγουμε. Και βλέπω πάνω στο κουτί αυτό και αυτό. Και ένα σκηνάκι, το οποίο δεν πιάνεται. Γλιστράει. Να το. Αυτό εδώ το σκηνάκι, που κάνει για να τον κρεμάσεις, ξέρω, σε κανένα λαιμό. Και ένα χαρτάκι, δεν ξέρω τι συμβαίνει. Λοιπόν, και στο κάτω-κάτω, όχι, έχει κάτι άλλο. Κάτω-κάτω όμως, έχει κι άλλο σκηνάκι. Κάτω-κάτω όμως είναι ο φακός. Λοιπόν, όπως μπορείς να τον δεις, είναι μαύρος, μέταλλο και γράφει πάνω Sonora. Λοιπόν, Sonora 2. Από μπροστά μοιάζει κάπως έτσι. Έχει για κάτι προεξοχές. Και έχει το κουμπί του on, δεν νομίζω. Όχι, έχει μπαταρία, no way. Λοιπόν, by the way, θα σας την δείξω. Έχει μπαταρίες. Να, αυτό που μου λύθηκε από ό,τι είναι ένα πράσινο σκηνάκι που το έχει πάνω στο φακό. Και ναι, να το δες. Έχει να πηγαίνει πιο μακριά και πιο κοντά. Είναι ό,τι καλύτερο. Άκου, try to ASMR. Αυτό ήταν τέλειο. Οκ. Λοιπόν, έχει μπαταρίες. Πάμε να τον τσεκάρουμε. Πάμε να τον τσεκάρουμε. Για να είμαι σίγουρος ότι θα μπορεί να φανεί πολύ καλά, αποφάσισα να κάνω το βίντεο βράδυ. Να το φακός. Έχει 100% μπαταρίες. Και πάμε να τον δούμε μαζί. Το παράθυρο είναι ανοιχτό και πάμε να τον τσεκάρουμε. Όπα, τέλειο. Το κοντινό του είναι ό,τι καλύτερο. Απλά είναι τέλειο. Και πάμε να δούμε και το μακρινό του. Βλέπετε εδώ πέρα ανάβουν κάτι λαμπάκια. Να δω, έχει και άλλα modes, πιο shades και έτσι. Και έτσι. Και κλείνει μετά. Ωραία. Λοιπόν, το βάζουμε στο μακρύ. Αυτό είναι ό,τι καλύτερο. Δες. Είναι τέλειο. Δες πόσο κάτω φτάνει. Απλά δες. Φτάνει full κάτω, το βλέπεις. Μέχρι και εκεί πέρα, το σπίτι φτάνει. Είναι ό,τι καλύτερο απλά. Λοιπόν, ASMR. Λοιπόν. Εντάξει, πρώτος φακός, έχει κάτι super duper. Μια χαρά, είδαμε πώς κάνει το φως του, μια χαρά. Θα τον βαθμολογήσω ένα, έτσι και επειδή είναι το ASMR ωραίο. Θα τον βαθμολογήσω ένα 7,5 στα 10. Τώρα πάμε για το καλό. Ο μεγάλος φακός. Ο μεγάλος φακός είναι πραγματικά τέλειος. Και περιμένω να δω πόσο μακριά θα φύγει. Πάμε. Ανοίγουμε και μέσα έχει... πάλι καλά, το άνοιξα και από την κάτω πλευρά. Βγάζω κατευθείαν τον φακό. Πάμε να δούμε λίγο. Όπα! Δεν έχει κάποιο άλλο εξάρτημα μέσα στο κουτί. Δεν μπορείς να δεις κι εσύ. Άκυρο, δεν μπορείς να δεις. Δεν έχει μέσα κάποιο άλλο εξάρτημα το κουτί. Ο φακός είναι μεγάλος. Γιγάντιος όμως μιλάμε.
Έχει κάτι τετραγωνάκια εδώ πέρα. Δεν φαίνεται καν στην κάμερα. Είναι τόσο τεράστιο. Αν τον ανοίξεις κιόλας, είναι ό,τι καλύτερο. Και κάνει. Πες να κάνει. Κάνει τέλειο ASMR. Άκου. Κοίτα, δεν είναι τόσο πιο τεχνολογία όπως ο προηγούμενος, επειδή δεν έχει τόσα πολλά κουμπιά και τέτοια. Έχει το φορτιστή του κανονικά εδώ πέρα. Έχει το σκηνάκι του ενσωματωμένο όπως ο προηγούμενος. Έχει και ένα βελάκι εδώ πέρα. Λογικά, αν το κάνουμε αυτό πάνω. Άναψε. Πατάς το βελάκι και το κάνεις πάνω και ανάβει. Τέλειος. Λοιπόν, πάμε να τσεκάρουμε αυτό το μαραφέτη. 3, 2, 1, πάμε. Λοιπόν, και αυτό το βίντεο έγινε νύχτα, να το σφακώ, τον κρατάω. Και πάμε το βελάκι, 3, 2, 1. Φου! Αυτό πράγμα είναι απλά ό,τι καλύτερο. Βλέπεις πόσο πολύ φέγγει. Τέλειο. Έχει και κάτι άλλες ρυθμίσεις, το shade και αυτά. Φου! Αυτό με ζαλίζει. Ωραία, και πάμε να δούμε το μακρύ του. Στοχεύει. Δες, η μπρου είναι σαν σνάιπερ. Δες. Φέγγει μέσα από την ελιά σχεδόν. Δες πόσο μακριά πάει απλά. Είναι ό,τι καλύτερο. Δες λίγο απλά. Δες πόσο μακριά πάει. Πάει στο απέναντι σπίτι. Ξέρεις πόσο μακριά είναι αυτό. Κάτσε να κάνουμε κάτω το βελάκι. Ωραία, το βελάκι κάτω και δεν κλείνει το cancel. Τώρα. Μπρο. Κοίτα, by the way, όλα μαζί δεν ξέρω πόσο κόστησε. Αλλά να ξέρεις, μπρο, αυτός δεν με έκπληξε. Ήταν πολύ καλός. Ανοίγει πανεύκολα κάνοντας μόνο αυτό το κουμπάκι, κάνοντας έτσι. Αλλά κλείνει, έχει εδώ ένα κουμπί με μέταλλα μέσα που πρέπει να το πιέσει πάρα πολύ για να κλείσει. Έχει τέλειο ASMR. Πιο ωραίο έχει αυτό ASMR. Τέλος πάντων, δεν θα μιλήσουμε για το ASMR τώρα. Κοίτα, ένα 8,3 στα 10 αυτό πάρει αυτός, επειδή είναι και πολύ μεγάλος. Αυτό μου αρέσει κιόλας και είναι και τέλειο εδώ πέρα. Έχει πολύ μπαταρία από ό,τι βλέπω, επειδή ήμουνα έξω 45 λεπτά και δεν έπαθε τίποτα, ούτε καν σε χαμηλή φωτεινότητα. Έχει κάτι ακόμη εξαρτηματάκια εδώ πέρα, τους φορτιστές και αυτά. Και κάτι για μπαταρίες και κάτι τέτοια. Αυτό. Εντάξει. Δεν ξέρω πόσο κόστησαν, αλλά ελπίζω να μην κόστησαν πάρα πολύ. Αυτό. Πάμε να τα βάλουμε πίσω στο κουτί τους. Πάει το ένα. Πάει και το άλλο. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν θες να με υποστηρίξεις, κάνε ένα like και μία εγγραφή, σε παρακαλώ πάρα πολύ στο κανάλι. Πάτε το κομπανάκι για να σου έρχονται ειδοποιήσεις για άλλα τέτοια βίντεο που θα κάνω. Και αυτά είχα να πω για σήμερα. Αντίο είπα.